Καλησπέρα σας. Καταρχάς, θα ήθελα να ευχαριστήσω το κάλεσμα του Προέδρου της ΕΠΣΕΒΡΟΥ, του κ. Παντελή Χατζημαρινάκη, και το άνοιγμα φυσικά στον Σύνδεσμο Προπονητών Ποδοσφαίρου Νομού Εύρου, στο οποίο εδώ και 2 έτη πλέον είμαι εγώ ο Πρόεδρος του Συνδέσμου. Πλέον υπάρχει μία κοινή γραμμή, θα πω, και μία πολύ καλή συνεργασία με την ΕΠΣΕΒΡΟΥ, πράγμα που δεν υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια. Και όλο αυτό έχει να κάνει φυσικά με τον νέο αθλητικό νόμο, ο οποίος πλέον κατοχυρώνει το έργο του προπονητή ποδοσφαίρου. Πλέον υπάρχει υποχρεωτικότητα, και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, και γι' αυτό πλέον υπάρχει και αυτή η πολύ καλή συνεργασία. Το σημερινό μου κάλεσμα στη συνάντηση που είχαν η ΕΠΣΕΒΡΟΥ με τα αναπτυξιακά τμήματα ή τις ακαδημίες, όπως συνηθίζουμε να λέμε, του νομού μας, είχε να κάνει με το ποιος είναι ο ρόλος του πτυχιούχου προπονητή στα αναπτυξιακά τμήματα και φυσικά γιατί να προσλάβω πτυχιούχο προπονητή. Σίγουρα η τοποθέτησή μου ήταν μια τοποθέτηση και μια άποψη όλου του Συνδέσμου Προπονητών Εύρου, ο οποίος είναι εδώ και 30-35 χρόνια συνεχόμενα εργάτης, θα πω εγώ, όλων των συναδέλφων, και φυσικά δεν ήταν τίποτα περισσότερο από αυτό που όλοι καταλαβαίνουμε και όλοι αναγνωρίζουμε. Έκανα μια τοποθέτηση η οποία είχε να κάνει με το τι πρέπει να κάνει ή τι πρέπει να είναι ένας προπονητής στις αναπτυξιακά τμήματα, τι λάθη κάνουμε εμείς οι ίδιοι προπονητές, γιατί προφανώς όταν ερχόμαστε να πούμε κάποια πράγματα πρέπει πρώτα να κάνουμε αυτοκριτική και μετά να κάνουμε κριτική σε όλες τις δομές, το τι κάνουν οι παράγοντες ή το τι κάνει λάθος φυσικά και οι διοργανώτριες αρχές πολλές φορές. Οπότε ήρθαμε να πούμε την άποψή μας, να την καταθέσουμε ενώπιν όλων των σωματείων. Η αλήθεια είναι ότι υπήρχε μια θετική ανταπόκριση από όλα τα σωματεία σε αυτό το κάλεσμα και είναι πολύ σημαντικό και ευχαριστούμε όλα τα σωματεία. Φυσικά αυτό που είπαμε και αυτό που είναι η αλήθεια είναι ότι είμαστε πάντα δίπλα στα σωματεία. Οτιδήποτε πληροφορία χρειάζονται και οποιαδήποτε καθοδήγηση, γιατί πλέον ο νέος αθλητικός νόμος έχει πολλές δικλείδες, το μητρώο των σωματείων είναι κάτι που προβληματίζει πολλά σωματεία και ειδικά και στο κομμάτι του προπονητή και στην πρόληψη του προπονητή. Εμείς είμαστε δίπλα στα σωματεία και θα είμαστε δίπλα στα σωματεία, όπως είμαστε και δίπλα στην ΕΠΣ, γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει όλων και όλοι μαζί φυσικά μπορούμε, και εκεί τελείωνε η παρουσίασή μας, ότι όλοι μαζί μπορούμε να βελτιώσουμε το ποδόσφαιρο στο νομό μας, ο καθένας από το πρίσμα του και ο καθένας από τη μεριά του και με το βαθμό που μπορεί να βοηθήσει.